Συναξάριον του Αγίου Μπρέντα. Ήταν Ιρλανδός, φίλος του Αγίου Κολούμπα. Ήταν ηγούμενος της Μονής του Μπίαρ, στα ερείπια της οποίας σώζεται μέχρι σήμερα ένα αγίασμα. Όσον αφορά τον βίο του, λίγα πράγματα μας είναι γνωστά. Σώζονται μόνο μερικά ανέκδοτα, σπουδαιότερον των οποίων είναι το ακόλουθο. Ο Μπρένταν έλαβε μέρος στην σύνοδο του Μύθ, η οποία αφόρησε τον Κολούμπα για την ανάμειξή του σε μια πολεμική σύραξη στην Ιρλανδία. Η καταδίκη έλαβε χώρα πρώτης αφίξεως και απολογίας του κατηγορουμένου. Όταν όμως ο Κολούμπα εισήλθεν στην αίθουσα της συνεδριάσεως, ο Μπρένταν προς γενικήν κατάπληξην και ιεράν αγανάκτησιν των συνοδικών, ηγέρθη της θέσεώς του, επροχώρησεν εν εγκαλίστη και εισπάστη τον τιμωρηθέντα. Όταν τον ρώτησαν αν ξεμοράθηκε καθώς συμπεριφέρθηκε με αυτόν τον τρόπο, απάντησε ότι κατά την ώρα που εισήρχε τον Κολούμπα, ουράνιον φως τον περιέβαλε και χορός αγγέλων προεπορεύετο αυτού. Απέθανε το 571 και τιμάται την 29η Νοεμβρίου.